Φανουρόπιτα, η πίτα των απολεσθέντων και των προσδοκιών. 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. 250 γραμμάρια ζάχαρη. 150 ml ελαιόλαδο ελαφρύ. 500 ml φρέσκο χυμό πορτοκαλιού. 100 γραμμάρια σταφίδες. 100 γραμμάρια καρύδια χοντροσπασμένα. 50 ml κονιάκ. Ξύσμα από 2 ακέρωτα πορτοκάλια. 1 κουταλιά της σούπας κανέλα. 1 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο. 1 κουταλάκι του γλυκού σόδα. Άχνη για το πασπάλισμα. Σε ένα μεγάλο μπολ ρίχνουμε τη ζάχαρη και το ελαιόλαδο και τα χτυπάμε καλά με το μίξερ ή με αυγοτάρτη για 3 περίπου λεπτά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Στη συνέχεια προσθέτουμε το ξύσμα, το κονιάκ, τον χυμό πορτοκαλιού με διαλυμένη μέσα τη σόδα, την κανέλα και το γαρίφαλο. Ανακατεύουμε πολύ καλά μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Παίρνουμε μια κουταλιά από το αλεύρι και το αδειάζουμε στο μπολ με τα καρύδια. Και άλλη μια κουταλιά αλεύρι στο μπολ με τις σταφίδες. Ρίχνουμε το αλεύρι τμηματικά στο μπολ. Ανακατεύουμε καλά μέχρι το μείγμα να γίνει ομοιογενές χωρίς βόλους. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Στο τέλος, προσθέτουμε τα καρύδια και τις σταφίδες. Ανακατεύουμε με σπάτουλα. Λαδώνουμε και αλευρώνουμε ελαφρά ένα ταψί. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αντικολλητικό χαρτί ψησίματος. Αδειάζουμε το μείγμα ισιώνουμε ελαφρά την επιφάνεια και το βάζουμε σε προθερμασμένο φούρνο. Ψήνουμε τη φανουρόπιτα για 35 με 40 λεπτά στους 180 βαθμούς στον αέρα. Βγάζουμε το ταψί από το φούρνο και το αφήνουμε να σταθεί 10 με 15 λεπτά. Ξεφορμάρουμε. Περιμένουμε να κρυώσει εντελώς η φανουρόπιτα πριν την κόψουμε σε κομμάτια και την πασπαλίσουμε με άχνη. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.